Γνωριμία με τα ιστολόγια του PC Delta, τρίτο μέρος. Σήμερα θα δούμε λοιπόν πώς μπορούμε να προσθέσουμε στο άρθρο μας συνδέσμους, βίντεο και εικόνες, αλλά και ήχους. Εδώ λοιπόν έχω δημιουργήσει άλλα δύο άρθρα, το ένα σχετικά με το δάσος και το άλλο με την ηλεκτρική ενέργεια. Και πιο κάτω είναι το άρθρο σχετικά με το νερό. Λοιπόν, για να δούμε το άρθρο που αφορά το δάσος. Λοιπόν, όπως βλέπουμε είναι ένα απλό ξερό κείμενο το οποίο εμείς θα εμπλουτίσουμε. Πάμε λοιπόν στον πίνακα ελέγχου, στα άρθρα και επιλέγουμε το δάσος για να το επεξεργαστούμε. Ωραία. Λοιπόν, το πρώτο που θα κάνουμε είναι να βάλουμε σε κάποιο σημείο μία εικόνα. Ας πούμε για παράδειγμα εδώ. Δεν έχουμε παρά να πάμε στο κουμπί προσθήκη πολυμέσων και από εδώ να επιλέξουμε την εικόνα της αρεσκίας μας. Έχω ήδη εγώ μία εικόνα μεταφορτώσει στη συλλογή. Την επιλέγω. Βλέπουμε τον τίτλο που θα εμφανίζεται. Στοίχηση θα την αφήσω στο κέντρο. Ωραία. Μέγεθος θα το αφήσω ως έχει και θα πατήσω εισαγωγή σε άρθρο. Λοιπόν, βλέπουμε λοιπόν ότι έχει εισαχθεί η εικόνα με επιτυχία. Πάμε να ενημερώσουμε και να δούμε το άρθρο μας. Αφού κάνουμε ανανέωση λοιπόν και στη σελίδα μας, βλέπουμε ότι η εικόνα έχει εισαχθεί επιτυχώς στο άρθρο μας. Ωραία. Πολύ ωραία. Τώρα, ίσως θα θέλαμε να βάλουμε σε αυτό το σημείο και μία εικόνα την οποία όμως έχουμε βρει στο διαδίκτυο. Λοιπόν, πηγαίνω πάλι προσθήκη πολυμέσων και πατάω εισαγωγή από URL. Λοιπόν, εγώ πηγαίνω εδώ, ας επιλέξω μία εικόνα για παράδειγμα σχετική, μια που να μας αρέσει λοιπόν. Ας βάλουμε αυτήν εδώ. Ωραία. Μπορώ να κάνω δεξί κλικ, να κάνω αντιγραφή της διεύθυνσης της εικόνας. Να πάω πίσω λοιπόν και να κάνω επικόλληση της διεύθυνσης. Πολύ ωραία. Μπορεί να διαλέξω τη στοίχηση. Ας τη βάλω αριστερά αυτή τη φορά και να πατήσω εισαγωγή. Ενημέρωση και πάμε να δούμε λοιπόν, ανανεώνοντας και άλλη μια φορά τη σελίδα, ότι έχουμε βάλει επιτυχώς και τη δεύτερη εικόνα. Βέβαια θα πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι η εικόνα πάντα θα υπάρχει στον ιστότοπο από τον οποίο την έχουμε πάρει. Γι' αυτό προτιμότερο είναι να την έχουμε μεταφορτώσει στη συλλογή μας, έτσι ώστε να είμαστε σίγουροι ότι πάντα θα βρίσκεται εκεί. Ωραία. Τώρα στη συνέχεια πάμε στο τέλος του άρθρου μας να ενσωματώσουμε και ένα βίντεο από το YouTube. Είναι πολύ απλό λοιπόν, αφού φυσικά βρούμε το βίντεο που μας ενδιαφέρει. Εγώ το έχω βρει εδώ όπως βλέπουμε. Λοιπόν, δεν έχουμε παρά να πατήσουμε το κουμπί εδώ της τηλεόρασης ενσωμάτωση βίντεο, να επιλέξουμε τον δικτυακό τόπο από τον οποίο θα το ενσωματώσουμε. Είμαστε λοιπόν στο YouTube και εδώ θα προσθέσουμε το ID του βίντεο. Για να το βρούμε λοιπόν, πηγαίνουμε στο YouTube και παίρνουμε αυτό το τελευταίο κομμάτι, το αντιγράφουμε, το επικολλούμε και είμαστε έτοιμοι. Πιέζοντας εισαγωγή. Εδώ βέβαια να δούμε ότι έχουμε επιλογές για ανέβασμα βίντεο από τη συλλογή μας ή να δηλώσουμε κάποιο URL, κάποια διεύθυνση από την οποία θα κάνουμε εισαγωγή το βίντεο. Πάλι πίσω, πολύ ωραία, και πιέζουμε εισαγωγή. Πάμε ενημέρωση. Εδώ βλέπουμε έχει βγει απλά μια ετικέτα, μας λέει ότι εδώ θα παρουσιάζεται το βίντεο. Πάμε λοιπόν να ανανεώσουμε και πάλι τη σελίδα μας. Το βίντεο έχει ενσωματωθεί επιτυχώς στο άρθρο μας, το οποίο
μπορούμε να το παρακολουθήσουμε είτε εδώ είτε στο YouTube. Τώρα πάμε να προσθέσουμε και έναν σύνδεσμο που θα μας οδηγεί σε ένα αρχείο ήχου, το οποίο έχω μεταφορτώσει στη συλλογή μου. Λοιπόν, ας βάλουμε λοιπόν, ας πάμε κάπου εδώ και ας παρεμβάλλουμε λοιπόν τον ήχο που θέλουμε. Πηγαίνουμε πάλι προσθήκη πολυμέσων, επιλέγω τους ήχους της φύσης και κάνω εισαγωγή στο άρθρο μου και στη συνέχεια ενημέρωση. Ωραία. Βλέπουμε λοιπόν ότι έχει εισαχθεί ο ήχος μας, που θα παρουσιάζεται με αυτό εδώ το κείμενο, και όταν κάνουμε κλικ επάνω του θα ακούμε τον επιθυμητό ήχο. Πάμε να το δούμε. Λοιπόν, να ανανεώσουμε για άλλη μια φορά τη σελίδα μας. Το βάλαμε εδώ λοιπόν και πιέζοντας ήχη της φύσης ακούμε τον ήχο να παίζει. Ωραία, ας γυρίσουμε πίσω. Πολύ ωραία. Πάμε στον πίνακα ελέγχου τώρα. Πάμε λοιπόν να δημιουργήσουμε έναν σύνδεσμο προς τη Wikipedia στο άρθρο για το δάσος. Εδώ. Λοιπόν, αντιγράφουμε τη διεύθυνση και στη συνέχεια πηγαίνουμε, επιλέγουμε τη λέξη στην οποία θέλουμε να κάνουμε κλικ και να μας οδηγεί στη Wikipedia. Πηγαίνουμε στο κουμπί εισαγωγή επεξεργασία συνδέσμου. Ανοίγει εδώ ένα παράθυρο όπου θα επικολλήσουμε την διεύθυνση που αντιγράψαμε προηγουμένως. Λοιπόν, μπορούμε να επιλέξουμε αν θέλουμε να ανοίγει ο σύνδεσμος σε νέο παράθυρο καρτέλα. Θα το επιλέξω. Ωραία. Εδώ θα μπορούσαμε φυσικά να επιλέξουμε ένα σύνδεσμο και από ένα άρθρο που υπάρχει ήδη στην σελίδα μας, στο ιστολόγιο μας, και στη συνέχεια πιέζουμε προσθήκη συνδέσμου. Βλέπουμε λοιπόν ότι η λέξη δάσος έχει επισημανθεί ως σύνδεσμος. Ενημερώνουμε λοιπόν το άρθρο μας και πάμε να δούμε εάν έχει εισαχθεί. Ας πιέσουμε πάλι ενημέρωση γιατί κάτι δεν πήγε καλά. Ωραία, κάνουμε ανανέωση και ωραία. Βλέπουμε λοιπόν ότι πατώντας τη λέξη δάσος οδηγούμαστε σε μια νέα καρτέλα στο αντίστοιχο λίμα της Wikipedia. Πολύ ωραία. Και έτσι το άρθρο μας, όπως βλέπουμε, έχει εμπλουτιστεί αρκετά. Γεια σας.